Μειώνεται το υλικό φορτίο στα αστικά λίμματα της Θεσσαλονίκης, αυξάνεται από την άλλη η αισιοδοξία και η ελπίδα ότι με σταθερά βήματα περνάμε σε φάση ύφεσης και αποκλιμάκωσης και πλέον η πανδημία του κορονοϊού φθήνει για τα καλά. Ωστόσο, πάντα πρέπει να κρατάμε μικρό καλάθι, διότι αν επαναπαυτούμε, ο κίνδυνος διαρκώς ελοχεύει. Τις τελευταίες μέρες είδαμε μια μείωση, όχι εντυπωσιακή αλλά ουσιαστική. Δηλαδή, βλέπουμε να μειώνεται το φορτίο. Πέρα και από ανασφάλειες και αβεβαιότητες προσδιορισμού, αυτό εννοώ. Δεν έχουμε αβεβαιότητα σε αυτό. Έχουμε μείωση. Θετικό σημάδι, βέβαια. Έτσι. Θετικό γιατί αντίστοιχα είχαμε δει αύξηση πριν από 10 μέρες. Τώρα βλέπουμε αυτό περνάει σε μια φάση ανάκαμψης, έτσι, μια ύφεση παρατηρούμε. Σύμφωνα με τον καθηγητή χημίας του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, Θεόδωρο Καραπάντσιο, παρατηρείται μια θετική μεταβολή που κυμαίνεται από 10 έως και 20%. Γεγονός που αντιμετωπίζεται με διάχυτη ικανοποίηση από την επιστημονική κοινότητα, καθώς για μεγάλο διάστημα το υλικό φορτίο των λιμάτων της συμπρωτεύουσας βρισκόταν σε ιδιαίτερα υψηλά επίπεδα. Στο τελευταίο διάστημα, γιατί το νούμερο του δεν λέει κάτι, το 7% η μεταβολή λέει κάτι, είμαστε γύρω στο 10 με 20% εκεί κινημενόμαστε, αλλά επειδή αναφέρομαι σε μεταβολή από δύο μέρες στις επόμενες δύο μέρες, αυτό σε επίπεδο εβδομάδας είναι αρκετά σημαντικό, έτσι. Δηλαδή είναι ένα σημαντικό, γι' αυτό και όλος το σχολιάζω. Ότι αν έχουμε από δύο μέρες σε δύο μέρες, γιατί βγάζουμε πάντα για να έχουμε μεγαλύτερη ασφάλεια στον υπολογισμό μέσα στις τιμές δύο ημερών και συγκρίνουμε τις μέσα τιμές των δύο επόμενων ημερών. Δεν πάμε μέρα-μέρα, γιατί πάντα υπάρχει, όταν είναι τόσο λεπτομέρειες, αναμέρα είναι πιο επισφαλές, πιο δύσκολο. Όπως επισημαίνει χαρακτηριστικά ο κ. Καραπάντσιος, τα νούμερα αποδεικνύουν πως αυτοί που βρίσκονται έξω είτε γίνονται καλά, είτε μολύνονται όλο και λιγότερα άτομα. Ερωτηματικό πάντως αποτελεί το τι γίνεται με τις νεότερες ηλικίες, αφού πολλοί νέοι μολύνονται, όμως λόγω του ότι δεν έχουν συμπτώματα, δεν δηλώνονται στο σύστημα, επομένως δεν καταγράφονται. Με τον κ. Καραπάντσιο να εξηγεί ότι τα λίμματα βλέπουν μεγαλύτερη εικόνα από αυτό που βλέπει η κλασική επιτήρηση. Εδώ και μερικές εβδομάδες έχουμε αποσυνδέσει το τι βλέπει ο ΕΟΔΗ σαν κρούσματα και το τι βλέπουμε εμείς ως λίμματα. Γιατί ο ΕΟΔΗ βλέπει αυτούς που θα πάνε να δηλωθούν, αυτούς που θα έχουν συμπτώματα και θα κάνουν το τεστ. Εδώ αποδεικνύεται ότι υπάρχουν πάρα πολλοί οι οποίοι δεν κάνουν το τεστ ή έχουν πολύ ήπια συμπτώματα και πάλι δεν κάνουν το τεστ. Και έτσι κυρίως νέοι, οι οποίοι τελικά δεν καταγράφονται. Οπότε προσπαθώ να πω ότι τα λίμματα βλέπουν μια μεγαλύτερη εικόνα από αυτό που βλέπει η κλασική επιτήρηση. Αν και το τελευταίο διάστημα, όπως αναφέρει με νόημα ο καθηγητής χημίας του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου, παρατηρείται όλο και πιο έντονα μια χαλάρωση του κόσμου όσον αφορά την τήρηση των μέτρων προστασίας κατά του κορονοϊού, εντούτοις η κατάσταση δείχνει να ομαλοποιείται και να πηγαίνει από το καλό στο καλύτερο. Ωστόσο, όπως τονίζει ο κ. Καραπάντσιος, ο εφησυχασμός δεν είναι καλός οδηγός και άπαντες πρέπει να βρίσκονται σε εγρήγορση. Νομίζουμε ότι πάμε καλύτερα. Τώρα, αν προκύψει κάποια μετάλλαξη που δεν την αντιμετωπίσαμε μέχρι τώρα και η οποία μπορεί να διαφεύγει και από τα εμβόλια, η συζήτηση θα αλλάξει πάλι. Ναι. Αλλά εδώ που είμαστε τώρα, πάμε καλά. Νομίζω ότι παρότι δεν τηρούμε τα μέτρα, το ξέρετε κι εσείς, είμαστε αρκετά χαλαροί, τουλάχιστον οι νέοι άνθρωποι. Αυτούς που ζούμε εμείς στο Πανεπιστήμιο είναι πολύ χαλαροί με αυτό. Δεν τηρούν τα μέτρα όπως τα περιμέναμε να τα τηρήσουν. Οι μεγαλύτεροι το κάνουν, οι νεότεροι όχι. Παρ' όλα αυτά, πάμε καλύτερα. Μάλιστα, αυτό το οποίο λέει ο κ. Καραπάντσιος είναι ότι οι ευπαθείς ομάδες, ειδικά άνω των 60 ετών, θα πρέπει να είναι ιδιαίτερα προσεκτικοί και να εμβολιαστούν, ώστε να προστατεύσουν τον εαυτό τους και τους γύρω τους. Διότι, όπως συμπληρώνει, δεν είναι δυνατόν να κλείσουμε κι άλλο την κοινωνία, αφού κάτι τέτοιο θα συντρίψει την οικονομία τη στιγμή που οι επιπτώσεις του πολέμου στην Ουκρανία γίνονται όλο και πιο ορατές και στη χώρα μας με την ακρίβεια. Αλλάζει λοιπόν ο παρανομαστής. Ο αρχιντής δεν άλλαξε τόσο. Η πανδημία είναι εκεί, η διασπορά είναι εκεί. Ο παρανομαστής άλλαξε. Τι σημαίνει αυτό? Αυτοί που έχουν πρόβλημα και που είναι οι άνω των 60 ή οι ευπαθείς, πρέπει πια να προσέξουν ήδη τον εαυτό τους. Σαν και αν έρχονται εγγόνια, παιδιά, τα οποία βρίσκονται εκεί έξω στην οικονομική ζωή και στις κοινωνικές επαφές, θα πρέπει αυτοί να φροντίσουν. Όχι πια εμείς όλοι οι υπόλοιποι να κλειδωθούμε για να προστατεύσουμε αυτούς, αλλά αυτοί να ξέρουν ότι πρέπει να προστατεύσουν τους εαυτούς τους, γιατί είναι ευπαθείς. Το ότι βλέπουμε ακόμα θανάτους και διασωληνώσεις είναι από αυτούς τους ανθρώπους. Από τους ανθρώπους που είναι ευπαθείς. Τόσο ο κύριος Καραπάντσιος όσο και η υπόλοιπη επιστημονική κοινότητα περιμένουν το επόμενο διάστημα να υπάρξει ακόμη μεγαλύτερη ύφεση σε κρούσματα και υλικό φορτίο, ώστε η πανδημία να φτάσει σύντομα στο τέλος της.